1, 2, 3, πες. Οι μαλάκες κάνουν μπάνιο τη νύχτα, μία η ώρα και 10 λεπτά. Α, τελειώνεται μαλάκες. Έλα, πήγαινε εκεί. Έλα, 1, 2, 3. Την αδειάσατε μαλάκες. Σκάσε μαλάκα. Τι θα πεις. Κοιμούνται ρε μαλάκα, σκάσε. Όπως βλέπετε, κοιτάξτε τον ουρανό, σκοτάδι, μαύρη ερημιά. Αυτό, κοίτα, αυτό. Κοίτα εδώ, κοίτα ένα. Εγώ μόνος μετά θα κάνεις και εσύ, μετά θα κάνω εγώ. Τα έχετε γαμίσει όλα. Χαμώ την πουτάνα! Θα σε γαμίσω! Πήγαινε πίσω, πήγαινε πίσω. Ρε μπάστα, δεν κάνεις. Κοίτα. Το δείξες. Κοίτα με. Μην κάνεις και εσύ. Ωραία, θα κάνω εγώ άλλο κόλλο. Μαλάκα! Αυτό είναι μου δεν πάνω στα πλάγια που τα έχει γεσί να με γάμισε μαλάκα. Κοίτα. Κολοτούπα πάλι. Κολοτούπα. Θα γαμηθείς μαλάκα. Με την ψάτη τάσκα μας. Κρυώνεσαι, το έχεις δαγκώσει, Το έχεις δαγκώσει λέλο, Δύναμη. Κοίτα αυτό. Ρε μαλάκα τι κάνω εδώ. Κοίτα αυτό, πήγε έξω. Βγαίνεις έξω, μισό. Τι να άντιασε. Δες τίποτα δεν έβγαινε μέσα. Να κάνουμε κάτι εύκολο και μετά κάνουμε το δύσκολο. Βράχει το κινητό, Κάνουμε κόλπο. Μονή έχει γίνει από την πίσω μεριά. Μπόμπα. Έλα, πίσω.